Κυρία Κοταρίδη, τι θα συμβεί την επόμενη εβδομάδα σε περίπτωση του ναι, σε περίπτωση του όχι? Ακούστε, τώρα αυτή τη στιγμή ο κόσμος πιστεύω ότι είναι και μπερδεμένος. Αυτοί που θέλουν να ψηφίσουν ναι, δεν ψηφίζουν ναι σε δύσκολα μέτρα. Δεν είναι κανένας μαζοχιστής να θέλει να ψηφίσει ναι σε άγρια λιτότητα. Ούτε αυτοί που θα ψηφίσουν όχι, ψηφίζουν όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό νομίζω είναι σαφές. Δεν υπάρχει στην πραγματικότητα το ερώτημα που τίθεται, δεν υπάρχει. Είναι όμως σαφές, άκουσα και τον κύριο Γκλέτσο προηγουμένως, είναι όμως σαφές και το έχουν διαμηνήσει οι πάντες από Αμερική, Ρωσία, δεν βάζω τους εταίρους που ενδεχομένως κάποιοι τους αμφισβητούν στο εσωτερικό της χώρας αυτή τη στιγμή. Η Κίνα, με όλους όσους προσπαθήσαμε να έχουμε επαφές ως κράτος, ότι το ερώτημα είναι ξεκάθαρο και είναι ναι ή όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα διακυβεύεται αυτό το σοβαρό ζήτημα. Η ζημιά στην ελληνική οικονομία πώς είναι μεγάλη. Να γι' αυτό. Ένα από τα επιχειρήματα όσων σκέφτονται ότι είναι δέον να ψηφίσουν όχι, είναι ότι αυτό που λέτε δεν ισχύει. Ότι δεν είναι ναι. Δεν έχω πιστεί για το αντίθετο, κύριε Μπογδάνε, διότι δεν έχω ακούσει, παρακολουθώ πάρα πολύ στενά αυτές τις ημέρες και τα μέσα μαζικής κοινωνικής δικτύωσης, αλλά όλα τα μέσα και προσπαθώ να πάρω απαντήσεις. Ναι. Ποιο είναι το σχέδιο για την επόμενη μέρα, τι έχει σκοπό, τι σκοπό έχει η κυβέρνηση να κάνει. Δεν έχω πάρει κάποια απάντηση. Από την άλλη μεριά, όλοι έχουν διαμηνήσει ότι δεν υπάρχει πρόγραμμα την επόμενη μέρα και οι Έλληνες αποφασίζουν ναι ή όχι στο ευρώ. Αν είχα πάρει μια σαφή απάντηση ότι μπορεί να υπάρξει κάτι άλλο την επόμενη μέρα, ενδεχομένως να το άκουγα. Όμως δεν έχω πάρει καμία σαφή απάντηση για το τι μπορεί να σημαίνει. Και αν λοιπόν εγώ να δεχτώ ότι υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο, το όχι να μην είναι όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά να είναι όχι για να πάμε σε μια καλύτερη διαπραγμάτευση. Ποιος θα μου το εξασφαλίσει αυτό? Δυστυχώς η πορεία μέχρι στιγμής έχει δείξει ότι τίποτα δεν είναι εξασφαλισμένο. Δυστυχώς κανένας δεν πίστευε ότι θα κλείσουν οι τράπεζες και όμως κλείσανε. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να πιστέψω. Σου ορκίζομαι, δεν είσαι κινδυνολάγνος. Απλά είσαι μια κότα. Μια κότα με λυρί. Σου έχουν δώσει θέση μια θέση στο κανάλι, είσαι τόσο κατορουφιάνος που κάνει τα άσπρα μαύρα. Κάποια στιγμή θα πάρει τον μπουλό από εκεί. Είναι απλά η πληρωμή των ρουφιάνων. Ξέρω ότι δεν σε νοιάζει. Θα πας αλλού και θα γλύψεις εκεί που φτύνεις. Αυτή είναι η αξία σου. Αλήθεια, δεν ξέρω αν έχεις παιδιά. Εδώ θέλω να καταλήξω. Αλλά αν έχεις, πρώτα να σου ζήσουν. Σας ευχαριστώ. Δεν έχω. Αν έχεις όμως, απορώ πως τα κοιτάς στα μάτια τόσο γλίτσας που είσαι και τα σχετικά. Ναι. Θέλω να σας πω, τα δικά σας παιδιά κοιτάω στα μάτια και επειδή εσείς δεν καταλαβαίνετε ότι τα πάτε στην Ουγκάντα, προσπαθώ εγώ για τα παιδιά σας. Λοιπόν. Ξέρετε κάτι, με ανησυχεί πάρα πολύ. Αυτό όμως θέλω να απευθυνθείτε σε αυτόν τον καλό ναι, άνθρωπο. Με ανησυχεί πάρα όχι πολύ. Όχι εγώ, δηλαδή όλοι οι ρουφιάνοι πια είμαστε. Η μισή χώρα είναι ρουφιάνοι. Πες μας ρε άνθρωπε ότι κάνουμε λάθος. Αλλά η μισή χώρα είναι είμαστε πολύ ρουφιάνοι. Άσχημο, κύριε Μπογδάνη, αυτό το κλίμα που έχει δημιουργηθεί. Και αυτό που με ανησυχεί περισσότερο από την οικονομία, σας μιλάω ειλικρινά, είναι αυτό το διχαστικό κλίμα που έχει υπάρξει αυτή τη στιγμή στη χώρα. Αυτό είναι το πιο επικίνδυνο. Διότι η οικονομία μπορεί και ξαναφτιάχνεται. Ο αλληλοσπαραγμός δεν μπορεί να ξαναφτιαχτεί. Να σας πω πόσο εδώ θα. Δέκα δεύτερα. Τι επίπτωση έχει ο φασισμός στην οικονομία μιας χώρας στο τέλος? Να σας πω κάτι. Δεν θέλω να μπω σε τέτοιου είδους συζήτηση. Θα σας πω όμως αυτό. Και ότι κλίμα. οποιαδήποτε έξαρση κοινωνική έχει πολύ άσχημα αποτελέσματα. Έξαρση κοινωνική τη βιώνουμε. Μόλις δείξατε και έχετε πει και προηγουμένως και άλλο μήνυμα που λάβατε. Μόλις λοιπόν δείξατε, αυτές οι κοινωνικές εξάρσεις οδηγούν σε εγκληματικότητα. Δεν έχουν καλά αποτελέσματα σε κάθε περίπτωση. Ηρεμήστε. Λίγο ψυχραιμία όχι, θα ήθελα. Είναι εγώ. Βασικό. Πώς πέθανε, γιατί αυτοκτόνησε η τελευταία Πόντια Πόρνη. Έμαθε ότι οι υπόλοιπες πληρώνονται. Πείτε μας Πόντια Πόρνη. Δεν είμαστε ρουφιάνοι. Τα παιδιά σας τα κοιτάμε στα μάτια. Κυρία Κοταρίδη, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι η ψυχραιμία. Όλοι θέλοντος, καλή επιτρέποντος, αύριο παλίδο. Να είστε καλά.